Ο Πατριάρχης Κύριλλος χωροστάτησε στην Ορθόδοξη Λειτουργία του Πάσχα στον Καθεδρικό Ναό του Σωτήρος Χριστού της Μόσχας. Την αναστάσιμη ακολουθία παρακολούθησαν ο Βλαντιμίρ Πούτιν και ο δήμαρχος της ρωσικής πρωτεύουσας Σεργέη Σομπιάνιν. Αν και μια θρησκευτική γιορτή δεν προσφέρεται για πολιτικές τοποθετήσεις, αρκετοί πιστοί ένιωσαν την ανάγκη να μιλήσουν για την αξία της ειρήνης. Προσευχόμαστε για το καλύτερο, για την ειρήνη και για ένα λαμπρό μέλλον. Θέλουμε να σταματήσουν οι πόλεμοι, θέλουμε οι άνθρωποι να ζήσουν και να είναι ευτυχισμένοι. Νομίζω ότι αυτή η μέρα μοιάζει με μια αχτίδα φωτός, γιατί η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ. Στο χωριό Λουκασίβκα, στη Βόρεια Ουκρανία, οι κάτοικοι δεν παρακολούθησαν καμία πασχαλινή λειτουργία. Η εκκλησία έχει καταστραφεί ολοσχερώς. Ακόμη και όταν τελειώσει ο πόλεμος, το κόστος ανακατασκευής θα είναι ιδιαίτερα υψηλό. Ο Ιερός Ναός χτίστηκε το 1913. Όλα τα χρόνια εδώ είχαμε πολύ όμορφες εκκλησιαστικές λειτουργίες και λιτανίες. Όμως ο πόλεμος άλλαξε τα πάντα. Σε ένα χωριό κοντά στο Τσερνίχιβ, μια Ουκρανή επέστρεψε στα ερείπια του σπιτιού της που βομβαρδίστηκε από τις ρωσικές δυνάμεις. Ακόμη και αν με δυσκολία μπορεί να περπατήσει σε ό,τι έχει απομείνει από την κουζίνα της, η ηλικιωμένη Ουκρανή αποφάσισε να ψήσει παραδοσιακά τσουρέκια για τα εγγόνια της. Μια ομάδα εθελοντών αγκάλιασε την προσπάθειά της και σύντομα μαζεύτηκαν φίλοι και γείτονες. Όλοι μαζί έφτιαξαν τσουρέκια και κέικ που στη συνέχεια προσέφεραν σε στρατιώτες και αμάχους.